στις συναντήσεις σας με την νεολαία, ποια από τα αιτήματά τους βρήκαν λύση? Κοιτάξτε, γνωρίζω ότι με την νεολαία έχω μια πάρα πολύ καλή σχέση και έχουμε κάποια χρόνια διαφορά. Γιατί όταν είμαι για νεολαία, με ένα περίπου στα 18 με 20, εμείς είμαστε 50 περίπου. Εγώ είμαι ευχαριστημένος και αυτό δεν είναι κομπλιμέντο, ούτε διπλωματικά θα το πω. Τα παιδιά του Δήμου Σπερχιάδος έχουν μια κουλτούρα η οποία είναι πάρα πολύ καλή. Έχουν σεβασμό, τοποθετούνται σε όλα τα θέματα, είτε να φτάνει σε τοπικό επίπεδο, είτε σε αθλητισμό που είπαμε, είτε σε πολιτική, με πολύ ευγενικό τρόπο. Και αυτό που με έχει κάνει μεγάλη εντύπωση είναι ότι όπου και αν τους χρειάστηκε ο Δήμος, όπως παράδειγμα που ήσασταν κι εσείς με τη φωτιά την μια εβδομάδα ή κάποιες άλλες, όλοι οι νεολαίοι είναι παρόν. Στον εθελοντισμό είναι παρόν, στον πολιτισμό είναι παρόν. Και σημαίνει ότι δεν πληρώνονται από κανέναν. Τα θέματα τα οποία σε εμάς βάλαν και κάθε μέρα το συζητάμε είναι το θέμα της ανεργίας. Είναι βασικό για τους νέους. Καταλαβαίνετε όμως ότι κανένας δήμαρχος ή δημοτική αρχή δεν μπορεί να λύσει αυτό το θέμα. Προσπαθήσαμε με αυτά τα οποία η ίδια η πολιτεία μας επιτρέπει, ανεξάρτητα αν συμφωνούμε ή όχι, και αναφέρουμε στο stage, αναφέρουμε στα επιχειρησιακά προγράμματα. Έτσι. Εκεί που ο Δήμος σίγουρα όμως συνέβαλε στο να μειωθεί η ενεργεία, είναι τα χρήματα τα οποία πραγματικά τρέξαμε όλοι μαζί. Ήρθαν, δημοκρατηθήκαν, κατασκευάζονται έργα, δουλεύουν ανθρώποι, δουλεύουν καταστήματα. Προσπαθήσουμε λοιπόν με όποιο τρόπο μπορούμε να δώσουμε δουλειά διαμέσου είτε έργων είτε των προγραμμάτων που ανέφερα, και να πω περισσότερο και σε κάποια άλλα πράγματα που θα χρειαστούμε ώρες για να μιλάμε. Την πόλη μας τελευταία απασχολούν τρία θέματα. Ποια είναι η κατάληξη της κυκλοφοριακής μελέτης, τι γίνεται με τα σφαγεία και τι γίνεται με τις φωτιές. Θα μας κάψουν? Ας αρχίσουμε από το πρώτο. Μιλάμε για τη μονοδρόμηση του κεντρικού δρόμου. Εγώ είχα την άποψη ότι αυτός ο δρόμος θα πρέπει να είναι μονόδρομος. Υπήρξαν διαφωνίες εντός και εκτός Συμβουλίου. Προχωρήσαμε στην ανάθεση μελέτης κυκλοφοριακής και συγκοινωνιακής. Ορίσαμε επιτροπή και από τους τρεις συνδυασμούς του Δημοτικού Συμβουλίου. Μαζί με το μηχανικό καταλήξαν σε δύο προτάσεις. Ήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ψηφίσανε αυτή την πρόταση που ψηφίσανε. Διπλής κατεύθυνσης με μονάζιγα πάρκι ενώ τους μήνες. Αυτή τη στιγμή έχει πάει στην ΤΙΔΚ, περιφέρειες. Πιστεύω όσον ούπο θα έρθει να παραλυφθεί από το Δημοτικό Συμβούλιο, και εφόσον παραλυφθεί, αυτόματα θα πάει για δημοσίευση και εφαρμογή της μελέτης τις οποίες κάναμε. Στο διάστημα ασφαλώς υπάρχουν προβλήματα, είναι δεδομένο. Έτσι. Πιστεύω όμως ότι σύντομα θα λυθεί. Για τις πυρκαγιές που είπατε. Πραγματικά τα τελευταία 3-4 χρόνια οι πυρκαγιές στο Δήμο Σπερχιάδος, και όχι μόνο, είναι πάρα πολλές. Η εμπειρία δική μου λέει ότι δεν μπαίνουν ούτε λόγω οικοπαίδων ούτε λόγω θάλασσας. Πιστεύω κάποιοι άλλοι είναι λόγοι, κάποιος είναι άρρωστος, δεν μπορώ να εξηγήσω γιατί έχουν βαρεθεί πραγματικά να την κάψουν, διότι οι φωτιές αυτές οι οποίες μπαίνουν δεν είναι καθόλου μα καθόλου τυχαίες. Εδώ θέλω να ευχαριστήσω όλους τους θελοντές, είτε είναι διαμέσου της Ελμός, είτε διαμέσου του Κινητικού Συλλόγου, είτε διαμέσου του Αθλητικού Συλλόγου, όλων των δημοτών, μικρών ή μεγάλων, και εσάς προσωπικά που ήσασταν παρόν. Πραγματικά υπάρχει εθελοντισμός στο Δήμο Σπερχιάδος που θα μπορούσε, αν θέλετε, να είναι πολύ καλύτερο οργανωμένος. Αλλά όπου και αν έχει ζητηθεί η βοήθεια των δημοτών, πραγματικά ανταποκρίνονται. Και αυτό είναι ευχάριστο. Σφαγεία. Τα σφαγεία είναι μια μεγάλη αμαρτία. Μιλάμε ότι έχει ξεκινήσει αυτό το έργο από το 1996 στα χαρτιά. Το 2008 έπρεπε να πάρω προσωπικά, και λέω να πάρω την απόφαση, διότι ως πρόεδρος εγώ ήμουν αυτός που θα είχα όλο το βάρος της ευθύνης, γνωρίζοντας
ότι η μελέτη του 97-98 δεν μπορεί να υλοποιηθεί. Ή λοιπόν θα έπρεπε να πούμε όχι σε αυτή την κατασκευή των σφαγείων ή να προχωρήσουμε με τα μύρια χίλια προβλήματα τα οποία αντιμετωπίσαμε. Διότι το να εφαρμόσει μελέτη του 2008 της τάξης του 1 εκατομμυρίου ευρώ προϋπολογισμού του 98, το ένα σκέλος, και το δεύτερο σκέλος η τεχνολογία του 98 με το 2008 απέχουν παρασάγκας. Εμείς προχωρήσαμε στην κατασκευή. Θα χρειαστεί πάνω από 2 και 3 ώρες να συζητάμε το τι έχουμε τραβήξει, πιστέψτε με. Περίπου σε ένα μήνα θα έχουμε και τα εγγένεια των σφαγείων, ευελπιστώντας ότι στο πρώτο εξάμηνο, και αυτό δεν είναι προεκλογικό, ανεξάρτητα ποια θα είναι η δημοτική αρχή, μιλάω δηλαδή μέχρι το Απρίλιο-Μάιο του 2011, ευελπιστώ, επαναλαμβάνω, να υπάρχουν πάνω από 15 θέσεις εργασίας. Δήμαρχε, συγγνώμη, μια διευκρίνηση. Ακούγεται ότι στα σφαγεία άλλοι κάναν τις μελέτες και άλλοι οι κατασκευαστές. Όχι, οι μελέτες των σφαγείων με την κατασκευή δεν έχει καμία σχέση. Οι μελέτες γίνανε, εγκριθήκανε από το Υπουργείο, είναι οικικό πρόγραμμα. Αυτό δεν σημαίνει ότι όταν κάνεις τη μελέτη πρέπει να κατασκευάσεις και το... Είναι άλλοι, οι μελετές καταρχές οι οποίοι κάνουν τη μελέτη δεν ήταν ήδη κατασκευαστές. Εμείς στα σφαγεία, τα σφαγεία όπου μπορούσε ντόπιο τεχνικό προσωπικό ή μηχανική να δουλέψει, το κάναμε. Όπου όμως δεν υπήρχε τεχνογνωσία, ήρθαν από αλλού. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι το διαφορετικό. Επιτρέψτε μου όμως εδώ να τονίσω, γιατί πολλά άγονται και φέρονται, πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος σφαγεία είναι υποφαινόμενος, ο οποίος θα μπορούσε να παίρνει αρκετά χρήματα το μήνα. Ο λόγος λοιπόν που μπήκα πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος ήταν για να μην πληρώνουμε. Αυτό σας θυμάει. Έτσι. Πολλοί λένε ότι θα το κάνανε, αλλά όταν θα έρθουν σε αυτή τη θέση τότε θα δούμε ότι θα το κάνουν. Αυτό όμως δεν με απασχολεί. Με απασχολεί και με επικρίνει το γεγονός ότι ενώ γνωρίζουν ότι είναι έτσι και μπορούν να το ψάξουν και μπορούν να το βρουν, εκ του πονηρού διαδίδονται άλλα πράγματα. Δήμαρχε, πριν περάσουμε στις δύσκολες ερωτήσεις του Καλλικράτη, θέλετε να πείτε κάποια από τα έργα σας που έχετε κάνει και πιθανόν να έχουν ξεχαστεί? Κοιτάξτε, δείτε, γίνανε πάρα πολλά έργα. Θα σας πω όμως μόνο ότι στη Νέα Δασπερχιάδος τα χρήματα τα οποία έχουν δουλευτεί είναι πάνω από ή περίπου 7 εκατομμύρια ευρώ. Σε εποχές δύσκολες, γιατί ξέρετε ότι όπως η Ελλάδα έχει πρόβλημα, σχεδόν από το Μάρτιο του 9 και το 10 και ο Δήμος Πρεχιάδος έχει πρόβλημα. Όλες οι χρηματοδοτήσεις του Δήμου Πρεχιάδος είναι μειωμένες κατά 40%. Καταλαβαίνετε λοιπόν, όταν λείπουν 40% χρήματα από το Δήμο, πώς θα μπορούσε να φτιάξει άλλα έργα ή να πληρώσει και αυτά που έφτιαξες. Αυτά ο κόσμος δεν τα γνωρίζει. Εμείς όμως να είναι σίγουροι ότι ό,τι έργο γίνει θα αποπληρωθούν. Πρόβλημα υπαλλήλων δεν υπάρχει. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Το κατά πόσο έχουμε αφήσει ευχαριστημένους τους δημότες θα το κρίνουν αυτοί. Εμείς δεν είπαμε ποτέ ότι είμαστε τέλειοι και τα κάναμε όλα. Πιστέψτε όμως ότι κάναμε πάρα πολλά. Ακούγεται ότι χαθήκαν χρήματα από το Θησέα, 800.000 ευρώ. Είναι αλήθεια? Είναι ψέμα. Ξέρετε, ο κεμπιλισμός και η παραπληροφόρηση μπορεί να φέρει αποτελέσματα τα οποία οι ίδιοι που τα διαδίδουν επιθυμούν. Δεν με απασχολεί καθόλου. Σήμερα υπάρχει η ενημέρωση, ο έντυπος, ο ηλεκτρονικός τύπος, μπορεί ο κάθε δημότης να διασταυρώσει, να μάθει. Χρήματα δεν χαθήκαν, γιατί αναφέρεστε προφανώς στο πρόγραμμα Θησέας. Εάν εκάστοτε κεντρική εξουσία, όπως λέει ότι δεν πάω καλά το κράτος και το πιστεύω και μειώνω μείον 10% ή ανεβάζω το ΦΠΑ, κατά την ίδια έννοια αφαίρεσε από τους 1034 ΟΤΑ και όχι από το Δήμος Πρεχιάδος το Θησέα αυτό. Δεν αποτελεί εξαίρεση ο Δήμος Πρεχιάδος, είναι 1034 ΟΤΑ. Το κράτος σου δίνει τα λεφτά, το κράτος σου αφαιρεί τα λεφτά. Γιατί λοιπόν φταίει ο Δήμος Πρεχιάδος
ή ο Δήμος Ξινιάδας, όταν εγώ που δίνω το χρήμα, δηλαδή το κράτος, το παίρνω πίσω.